Καλησπέρα σας. Το Διοικητικό Συμβούλιο της Ένωσης Μικρασιατών Σάμου και εγώ προσωπικά ως εκπρόσωπος σας καλωσορίζουμε στην απόψινή μας εκδήλωση που είναι αφιερωμένη στις δύο πατρίδες του ελληνισμού, τη Μικρά Ασία και την Κύπρο. Και σας ευχαριστούμε θερμά που είστε εδώ απόψε να μας τιμήσετε. Κοινή είναι η μοίρα των Ελλήνων της Ιωνίας, της Κωνσταντινούπολης, του Πόντου, της Καπαδοκίας και της μαρτυρικής Μεγαλονήσου της Κύπρου μας. Οι αγώνες για την ελευθερία από τον τουρκικό ζυγό σκεπάστηκαν με δάκρυα και αίμα. Το όνειρο της Ιωνίας για αυτονομία και ένωση με την Ελλάδα προδόθηκε, χάθηκε. Η γενοκτονία των χριστιανών και του ελληνικού πληθυσμού που είχε ξεκινήσει πριν από το 1914 ολοκληρώθηκε το 1922 με τη Μικρασιατική καταστροφή. Η Κύπρος, που βίωσε τον Οθωμανικό και τον Βρετανικό ζυγό, προδόθηκε, διχοτομήθηκε στα δύο το 1974. Η Ένωση Μικρασιατών Σάμου ετοίμασε την απόψινή εκδήλωση για να κάνουμε μαζί αυτό το ταξίδι στον χρόνο και στην ιστορία του ελληνισμού από το 1922 έως το 1974, μέσα από την αφήγηση, τη μουσική και τα τραγούδια. Εκφράζουμε θερμές ευχαριστίες στους χοροδούς της ομάδας μας η Δίφωνος Ανατολή για τη συμμετοχή τους και την αγάπη τους προς το σύλλογό μας. Ευχαριστούμε τη μουσικό κυρία Μαρία Λιμπέρη για την επιμονή, υπομονή και τη συνεργασία της με τους χοροδούς και τους μουσικούς που όλοι μαζί αποτελούν το σημερινό μουσικό μας σύνολο. Ιδιαίτερες ευχαριστίες στους μουσικούς που παίζουν για εμάς απόψε. Την εκπαιδευτικό Μαριάννα Μαντέλου στο βιολί, τον Μιχάλη Κατσαρό στην κιθάρα, τον Ορέστη Μητυλινέο στο μπουζούκι και τον Στράτας Βιστά στα ακουστά. Απόψε, εκτός από τα παραδοσιακά τραγούδια Σμύρνης και Κύπρου, θα σας τραγουδήσουμε για πρώτη φορά συνθέσεις του συνθέτη δημιουργού Ανδρέα Κατσιγιάννη, που έγραψε τη μουσική για την κινηματογραφική ταινία «Σμύρνη μου αγαπημένη» και της Ευανθίας Ρεμπούτσικα, που έγραψε τη μουσική για την ταινία «Πολίτικη κουζίνα». Ευχαριστούμε την Περιφέρεια Φορείου Αιγαίου, τον κύριο Ελισέο Μαυρετζώτη για την παραχώρηση της αίθουσας, τον κύριο Θανάση Κότση για τη βοήθεια που μας προσέφερε. Ευχαριστούμε τον φίλο και συμπατριώτη μας, Μικρασιάτη και Σαμιώτη, Μανώλη Μαντά, που είναι πάντα κοντά μας και απόψε με τη μηχανή του θα μας βιντεοσκοπήσει την παράσταση. Ευχαριστούμε και όσους βρίσκονται εδώ από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, που μας τιμούν πάντα και προβάλλουν τις εκδηλώσεις μας. Ευχαριστούμε τον κύριο Γιώργο Κωνσταντινίδη για την ηχοληψία και τον Γιώργο Βουργάνα για τη βοήθειά του στη χρήση των διαφανειών και του βίντεο. Επίσης, τα καταστήματα της πόλης μας, το κατάστημα Βρίκο, το κατάστημα Μελάμφυλος και το VTD Market για τη χορηγία υλικών που χρειαστήκαμε στην εκδήλωση και όλους όσους μας στηρίζουν. Καλή σας ακρόαση. Ο Κωστής Παλαμάς χαρακτήρισε τη Μικρά Ασία ως πατρίδα των αιμάτων και των δραμάτων. Είναι η γη που πολλοί την θέλησαν, πολλοί την τραγούδησαν και άλλοι πολλοί δάκρυσαν ακούγοντας την ιστορία της. Απετέλεσε και αποτελεί πατρίδα των Ελλήνων, νυν και αΐ. Παρά τις αδιάκοπες προσπάθειες των Τούρκων για ξεριζωμό και για πλήρη αφανισμό τους, εξακολουθεί να στέκει εκεί, μαρτυρώντας, δεικνύοντας και αποδεικνύοντας την πλούσια ιστορία της. Αυτή την πλούσια ιστορία της οφείλουμε να την θυμόμαστε και να την τιμούμε. Το πλούσιο παρελθόν της γης που γέννησε μεταξύ άλλων τον Όμηρο, τον Ηρόδοτο, τον Σεφέρη, ας αποτελέσει τον οδοδείκτη για να συνεχίσουμε να κρατούμε ζωντανό το παρελθόν, τις ρίζες και την ιστορία μας στο πέρασμα του χρόνου. Τη διατήρηση της μνήμης,
της παλαιάς και νέας γενιάς της Μικρασίας, του Πόντου, της Σμύρνης, της Εφέσου, της Αλικαρνασσού, της Αμάσιας και της Αλάγιας, η μνημόνευση των αλυσιμονήτων πατρίδων αποτελεί το καλύτερο εχέγγυο μνήμης για τις γενιές που πέρασαν και για τις γενιές που θα έρθουν. Σε λίγες μέρες τιμούμε και εορτάζουμε την έναρξη της ελληνικής παλιγενεσίας, η οποία κορυφώνεται με την Ελληνική Επανάσταση του 1821 και την δημιουργία του ανεξαρτήτου ελληνικού έθνους κράτους, σηματοδοτώντας με τον τρόπο αυτό την εθνική αναγέννηση μετά από αιώνες Οθωμανικής κυριαρχίας. Η κήρυξη της Επανάστασης υπήρξε αφορμή διωγμών και σφαγών κατά των Ελλήνων σε όλη τη Μικρά Ασία, με χαρακτηριστικά παραδείγματα το ολοκαύτωμα των Κιτωνιών, το σημερινό Ιβαλί, τους φωνικούς διωγμούς στη Σμύρνη, τις σφαγές, τις λαιλασίες στη Νέα Έφεσο, το σημερινό Κουσάνταση, καθώς και τον απαγχωνισμό του Πατριάρχη Γρηγορίου του Πέμπτου, το καλοκαίρι του 1821. Το κύμα αυτών των διωγμών συνετέλεσε στην ενίσχυση της εθνικής συνείδησης όλων των Ρωμιών και ιδιαίτερα όσων κατοικούσαν στα ενδότερα της Μικράς Ασίας και την Καπαδοκία. Οι Μικρασιάτες δεν υπήρξαν μόνο θύματα της εκδικητικής μανίας των Τούρκων. Παρά τις αντικειμενικές δυσκολίες, είχαν αξιοσημείωτη ενεργή συμμετοχή στην Επανάσταση με την εθελοντική στράτευση χιλιάδων Μικρασιατών που συμμετείχαν στις μάχες στο πλευρό των ομογενών τους, καθώς και η μοίηση πολλών στη Φιλική Εταιρεία. Η Φιλική Εταιρεία εξαπλώθηκε στην Κωνσταντινούπολη, στη Σμύρνη, στις Κιδωνίες, στην Καπαδοκία αλλά και στον Πόντο. Στην Καπαδοκία υπάρχουν πληροφορίες ότι φιλικός ήταν ο Μητροπολίτης Καισαρίας Παΐσιος και ο προπάπος του Σεραφείμ Ρίζου από τη Συνασσό, που κρεμάστηκε από τους Τούρκους στην Προύσα γιατί ήταν μέλος της Φιλικής Εταιρείας. Εκτός από τους μυθέντες στη Φιλική Εταιρεία, υπάρχουν αναφορές για την υλική και χρηματική βοήθεια των Μικρασιατών υπέρ των σκοπών του αγώνα. Η πλέον επίσημη αγωνιστική προσφορά των Ελλήνων Μικρασιατών ήταν η συγκρότηση της Ιωνικής Φάλακας, ενός στρατιωτικού σώματος αποτελούμενο από Μικρασιάτες με επικεφαλή στο Σμυρναίο Ιωάννη Καρόβουλου, που έδωσαν το μαχητικό παρόν σε Πελοπόννησο, στερεά Ελλάδα και Χίο. Η Σμύρνη, η Ιωνική πρωτεύουσα, είχε αναδειχθεί σε σημαντικό κόμβο της προετοιμασίας της Επανάστασης, όχι μόνο επειδή διέθετε ανθρώπους αποφασισμένους για το μεγάλο σκοπό, αλλά και διότι αποτελούσε κέντρο συγκέντρωσης χρημάτων και πολεμοφοδίων. Σμύρνη. Σμύρνη που είχε σε μορφιές, με πλούτη και με χάρη. Αχ, Σμύρνη μου φιλόξενη, ήσουν κρυφό καμάρι. Ακολουθούν Σμύρνη με τα περίχωρα, Μπουρνόβα με κρύα νερά.
Ένα χρόνο μετά τη συμπλήρωση 100 ετών από την έναρξη της Ελληνικής Επανάστασης του 1821, το έθνος έμπαινε σε μια φοβερή περιδρύμηση. Είχαν προηγηθεί οι Βαλκανικοί πόλεμοι και η Ελλάδα κατάφερε να απελευθερώσει ολόκληρη τη Θεσσαλία, την Ήπειρο, τη Μακεδονία και τη Θράκη.
Η προσπάθεια για την εξαφάνιση των ανθρώπων της Ιωνίας από τα χώματά τους δεν ξεκίνησε από την αποβίβαση του ελληνικού στρατού στη Μικρασία, αλλά από την έναρξη των γενοκτονικών και εθνοκτονικών τουρκικών επιχειρήσεων εκαθαρίσεων εναντίον των χριστιανικών εθνοτήτων. Στις 2 Μαΐου 1919 πραγματοποιείται η απόβαση του ελληνικού στρατού στη Σμύρνη. Η απόβαση αυτή έγινε με σκοπό να εξαναγκάσει την Τουρκία να τηρήσει τις υποχρεώσεις της από τη Συνθήκη Αναποχής του Μούδρου 17 με 30 Οκτωβρίου 1918 και να προστατευτούν οι μειονοτικοί πληθυσμοί της περιοχής μέχρι να υπογραφεί η τελική συνθήκη ειρήνης. Ο κύριος όμως σκοπός της εκστρατείας, που η Ελλάδα ποτέ δεν απέκρυψε, ήταν η απελευθέρωση των συμπαγών ελληνικών πληθυσμών που ζούσαν εκεί από την αρχαιότητα και η εξασφάλιση μόνιμης συνθήκης για το μέλλον τους. Στις 14 Αυγούστου του 1922 ξεκίνησε η οπισθοχώρηση του ελληνικού στρατού ως αποτέλεσμα της κατάρρευσης του μετώπου. Στις 27 Αυγούστου η Σμύρνη εγκαταλείπεται και αρχίζουν οι σφαγές. Το όνειρο της απελευθέρωσης της Ιωνίας από τον τουρκικό ζυγό χάνεται οριστικά. Η τραγωδία των Ελλήνων στρατιωτών που εχμαλωτίστηκαν ή χάθηκαν κατά τη διάρκεια της Μικρασιατικής καταστροφής το 1922 αποτελεί μία από τις πλέον μαύρες σελίδες της νεότερης ελληνικής ιστορίας. Δεκάδες χιλιάδες αξιωματικοί και οπλίτες έμειναν πίσω, βιώνοντας ακραίες συνθήκες, ενώ η τύχη πολλών αγνοείται για χρόνια. Υπολογίζεται ότι περίπου 40.000, ίσως και περισσότεροι Έλληνες στρατιώτες, συνελήφθησαν από τον τουρκικό στρατό μετά την κατάρρευση του μετώπου. Πολλοί εξ αυτών αναγκάστηκαν να βαθίσουν σε πορείες θανάτου προς το εσωτερικό της Ανατολίας, υπό άθλιες συνθήκες, χωρίς τροφή και νερό, με αποτέλεσμα χιλιάδες να πεθάνουν από εξάντληση, ασθένειες ή να εκτελεστούν από τους συνοδούς τους. Ακολουθεί, ερμηνευμένο από την ορχήστρα μας, το τραγούδι «Ένα παλικάρι 20 χρονών». Θέλει ας βάλει μάνα, θέλει ας παντρευτεί.
στο τουρβάξε, μένα με σκοτώσατε στο τουρβάξε, μένα με σκοτώσατε στο τουρβάξε, μένα με σκοτώσατε στο τουρβάξε. Ξεκινάει η φωνική καταδίωξη και τα ολοκαυτώματα. Τα δικά μας ολοκαυτώματα των ταγμάτων εργασίας. Αμπελέτα Μπουρού, τουρκιστή, που είχαν προηγηθεί του συνθήματος στις πύλες των ναζιστικών στρατοπέδων συγκέντρωσης εξόντωσης. Η εργασία απελευθερώνει. Και να οι μάρτυρες. Παιδιά, γυναίκες, γέροι, όλοι αθώα θύματα και δόξα ενός τεράστιου και μεγαλειώδους πολιτισμού. Από το 1922 ως το 1924 γίνεται βία, χωρίς να ρωτηθούν οι έξοδος των Ελλήνων της Μικράς Ασίας σε νέες πατρίδες. Οι εκδιωγμένοι ίδρυσαν και έστησαν νέες Ιωνίες, Μικρασίες, Πόντους, Καπαδοκίες, σε κόμματα σχεδόν μόλις απελευθερωθέντα από τους Κουρελίδες, σχεδόν άοπλους και αυτοσχέδιους αντάρτες επαναστατημένους ραγιάδες του 1821, αλλά και από τον ελληνικό στρατό του νέου ελληνικού κράτους το 1912-1913. Η διατήρηση της μνήμης της ελληνικής Μικράς Ασίας αποτελεί μια πρώτη ανάσταση. Χαροποιώ προμήνυμα ότι ζει και παραμένει ζώσα. Μέσα μας και κατά συνέπεια παντού. Μικρασία χαίρε. Ακολουθούν τα τραγούδια Ανατολή, φως από γη μακρινή, πέτρα πέτρα χτίσαμε.
Στο κάτω άκρο του Αιγαίου, η Κύπρος μας. Είναι το μεγαλύτερο ελληνικό νησί και βρίσκεται στη βορειοανατολική άκρη της Ανατολικής Μεσογείου. Η Κύπρος πήρε τον εθνικό και πολιτιστικό της χαρακτήρα από τους Έλληνες της Μικηναϊκής εποχής, που ήρθαν και καταστάθηκαν στη γη τους τελευταίους αιώνες της εποχής του Χαλκού. Οι Κύπροι από τότε μίλησαν ελληνικά και πήραν στον τρόπο ζωής τους και στον πολιτισμό τους ελληνικά χαρακτηριστικά. Αυτό τον εθνικό και πολιτιστικό χαρακτήρα, μαζί με την ελληνική τους διάλεκτο, διατήρησαν οι Κύπροι από τα αρχαία χρόνια ως σήμερα. Οι επιδράσεις των κατακτητών δεν μπόρεσαν να τους αποξενώσουν από την παράδοσή τους, ούτε να αλλοιώσουν τα βασικά στοιχεία του πολιτισμού τους. Ας μην ξεχνάμε τα λόγια του νομπελίστα Μικρασιάτη ποιητή Γεώργιου Σεφέρη. Ο άνθρωπος έχει ρίζες και όταν τις κόψουν, πονεί. Η Μικρά Ασία και η Κύπρος αποτελούν δύο πανάρχιες κοιτίδες ελληνισμού με παράλληλη ιστορική πορεία που σημαδεύτηκε από πολιτισμό, πρόοδο αλλά και τραγικές συμφορές. Μέσα σε μισό αιώνα, η Μικρασιατική καταστροφή και η τουρκική εισβολή στην Κύπρο δημιούργησαν μια κοινή μοίρα προδοσίας, θρήνου και προσφυγιάς, αποτελώντας δύο ιστορίες που δεν πρέπει να ξεχαστούν. Ακολουθούν χρυσοπράσινο φύλλο, λούλα μου, μαρούλα μου.
1955. Ξεκινά ο ένοπλος εθνικοαπελευθερωτικός αγώνας των Κυπρίων της ΕΟΚΑ. Ο 18χρονος ήρωας Ευαγόρας Παλικαρίδης, όπως πολλά παιδιά της ηλικίας του, βολιάστηκαν με τα ιδανικά των μεγαλύτερων που αγωνίζονταν για την ελευθερία και την ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα. Κατηγορήθηκε ότι στις 18 Δεκεμβρίου του 1956 συνελήφθη να μεταφέρει οπλοπολιβόλο Μπρεν και 3 γεμιστήρες από την Λυσό της Πάθου στη Λευκοσία. Στη διάρκεια της δίκης του, τον ρώτησε ο δικαστής: «Έχεις να ύπιστη διετή να μην σου επιβληθεί η ποινή?» Ο Βαγορής παραδέχτηκε την ενοχή του λέγοντας: «Γνωρίζω ότι θα με κρεμάσετε. Ό,τι έκαμα, το έκαμα ως Έλλην. Όστις ζητεί την ελευθερία του. Τίποτα άλλο». Το απόγευμα της 13ης Μαρτίου του 1957, ο Ευαγόρας γράφει σε ένα κομμάτι χαρτί: «Θα ακολουθήσω με θάρρος τη μοίρα μου. Ίσως αυτό να είναι το τελευταίο μου γράμμα. Μα πάλι δεν με πειράζει. Δεν λυπάμαι για τίποτα. Ας χάσω το κάθε τι. Μια φορά κανείς πεθαίνει. Θα βαδίσω χαρούμενος στην τελευταία μου κατοικία. Τι σήμερα, τι αύριο. Όλοι πεθαίνουν μια μέρα. Είναι καλό πράγμα να πεθαίνει κανείς για την Ελλάδα. Ώρα 7:30. Η πιο όμορφη μέρα της ζωής μου. Η πιο όμορφη ώρα. Μη ρωτάτε γιατί. Ακριβώς τα μεσάνυχτα, αφού μεταλάβει, καλούν τη μητέρα του να τον αντικρίσει για τελευταία φορά. Και αυτό στην παρηγορεί. Μη θρηνείς, μάνα. Πεθαίνω για την Ελλάδα. 10 ημέρες πριν την εκτέλεση του Ευαγόρα Παλικαρίδη και συγκεκριμένα στις 3 Μαρτίου 1957, θυσιάζεται στο βωμό του ένοπλου απελευθερωτικού αγώνα της Κύπρου, ο 29χρονος Γρηγόρης Αψιδίου, που κάηκε ζωντανός από το απόσπασμα των Άγγλων στρατιωτών όταν τον ανακάλυψαν κρυμμένο μέσα σε σπήλαιο κοντά στη Μονή Μαχαιρά μετά από προδοσία. Τα τελευταία λόγια του στην εντολή των Άγγλων να παραδοθεί ήταν «Μολόν λαβέ». Μαζί με τον Ευαγόρα Παλικαρίδη απαγχωνίστηκαν συνολικά 9 αγωνιστές για την ανεξαρτησία της Κύπρου από τον Βρετανικό ζυγό. Τα φυλακισμένα μνήματα είναι ιστορικός χώρος εντός των κεντρικών φυλακών Λευκοσίας, όπου οι Βρετανοί έθαψαν 13 Κύπριους αγωνιστές της ΕΟΚΑ και για να αποτρέψουν λαϊκές εκδηλώσεις. Εκεί βρίσκονται και οι τάφοι των ηρών Γρηγορίου Αυξεδίου και Ευαγόρα Παλικαρίδη, αποτελώντας σύμβολο θυσίας και εθνικής μνήμης. Στη συνέχεια θα ακουστεί το τραγούδι «Των Αθανάτων το κρασί», σε στίχους που έγραψε ο ίδιος ο Ευαγόρας Παλικαρίδης στη φυλακή σε ηλικία 17 χρονών, όταν τον συνέλαβαν οι Εγγλέζοι και πριν τον οδηγήσουν στην Αγχώνα.
Κύπρος γίνεται ανεξάρτητη χώρα το έτος 1959, με το όνειρο της ένωσης με την Ελλάδα να μην πραγματοποιείται. Δεν θα πάψει όμως ποτέ να αποχωριστεί την ελληνικότητά της, την κοινή παράδοση και την ορθόδοξη πίστη. Στοιχεία που ακολουθούν την ιστορική της πορεία μέσα στο ταξίδι των αιώνων. Την 1η Απριλίου η Κύπρος εορτάζει την έναρξη του ένοπλου απελευθερωτικού αγώνα της κατά της Βρετανικής Απικιοκρατίας, ζητώντας την ένωση με την Ελλάδα και την 1η Οκτωβρίου εορτάζει την ημέρα της ανεξαρτησίας της. Ακολουθούν δύο παραδοσιακά τραγούδια της Κύπρου. «Αγάπησα την Μπουκαρπιάς» και «Η Βράκα». Αγάπησα
διώξεις του ελληνισμού δεν έχουν τέλος. Πραγματοποιείται το πογκρόμ εναντίον της ευημερούσας ελληνικής κοινότητας της Κωνσταντινούπολης, με αποτέλεσμα από τους 100.000 Έλληνες να απομείνουν σήμερα 2.000. Περιουσίες καταστράφηκαν, Έλληνες σκοτώθηκαν, γυναίκες βιάστηκαν, ιερείς κυνηγήθηκαν από ένα εξαγριωμένο πλήθος 50.000 ατόμων που μεταφέρθηκαν από τα παράλια της Δυτικής Μικράς Ασίας, καθοδηγούμενοι να καταστρέψουν κάθε τι που είχε ελληνική ταυτότητα. Ο διωγμός των Ελλήνων της Κωνσταντινούπολης το 1964 με 1965 ήταν μια σειρά κρατικών εκτοπισμών και μαζικής απέλασης από τις αρχές της Τουρκίας, με στόχο την αναγκαστική εκδίωξη των Ελλήνων της Κωνσταντινούπολης. Αν και οι Έλληνες της Κωνσταντινούπολης εξαιρέθηκαν αρχικά από την ελληνοτουρκική ανταλλαγή πληθυσμών του 1923 και τους επετράπη να παραμείνουν στην πατρίδα τους, η τουρκική κυβέρνηση θέσπισε μια σειρά από μέτρα που οδήγησαν σε δραματική μείωση του πληθυσμού τους, όπως ο φόρος πλούτου το 1942 και αργότερα το ανθελληνικό πογκρόμ τον Σεπτέμβριο του 1955, γνωστό και ως Σεπτεμβριανά. Τα ανθελληνικά μέτρα του 1964-1965 είχαν ως αποτέλεσμα την δραστική μείωση του αριθμού των Ελλήνων στην Κωνσταντινούπολη. Ακολουθεί το βίντεο «Τα χειρότερα 5 δευτερόλεπτα» από Πολίτικη Κουζίνα και τα τραγούδια «Δάκρυ στο γυαλί», «Τα λιμάνια». Θα σας πω κάτι για να το βάλετε καλά στο νου σας. Ο παππούς δεν πρόκειται να έρθει ούτε αύριο, ούτε είχε σκοπό ποτέ να έρθει. Δεν θα έρχονταν στην Ελλάδα ακόμα και αν ο Εμίλιος παντρευόταν τη Ζωζό Σαπουτζάκη. Ο παππούς δεν ήρθε τόσα χρόνια γιατί δεν ήθελε να έρθει. Δεν θα άφηνε την πόλη με τίποτα. Κανένας μας δεν θα άφηνε την πόλη για τίποτα στον κόσμο. Την πόλη, την είπαμε πόλη, γιατί ήταν η πιο όμορφη πόλη του κόσμου. Όταν ήταν να μας διώξουνε, ο Τούρκος αστυνόμος έσκυψε και με είπε στο αυτί πως αν γίνω μουσουλμάνος, εγώ όχι εσείς, μόνο εγώ, θα μέναμε και δεν θα παθαίναμε τίποτα. Και ξέρετε ποιο είναι το κρίμα μου τόσα χρόνια? Ότι δεν είπα όχι αμέσως. Πέρασαν 5 δευτερόλεπτα για να το πω. Ο Θεός να με συγχωρέσει. Ήταν τα χειρότερα 5 δευτερόλεπτα της ζωής μου. Γεμάτα μουσικές, λόγια, ηλιοβασιλέματα, Ελλάδα. Γιατί η Ελλάδα ήταν ωραία όταν τη σκεφτόμασταν στην πόλη. Πιο όμορφη από αυτό που βρήκαμε εδώ. Ο Θεός να τη συγχωρέσει. Να το δείτε και να με θυμηθείτε. Ο παππούς δεν θα έρθει ούτε αύριο.
Η Τουρκία βρήκε την αφορμή να επιβάλλει τα διχοτομικά της σχέδια σε βάρος της Κύπρου, μετά το πραξικόπημα της 15ης Ιουλίου 1974, που διενήργησε η στρατιωτική χούντα των Αθηνών κατά της εκλεγμένης κυβέρνησης του Προέδρου Μακαρίου. Στις 20 Ιουλίου 1974, η Τουρκία εισέβαλε στρατιωτικά στην Κύπρο, παραβιάζοντας κάθε κανόνα της διεθνούς νομιμότητας, περιλαμβανομένου του καταστατικού χάρτη των Ηνωμένων Εθνών. Την πρώτη αυτή φάση της παράνομης τουρκικής εισβολής ακολούθησε και δεύτερη φάση, κατά την οποία καταλήφθηκε η πόλη της Αμοχώστου. Η Τουρκία έθεσε υπό παράνομη στρατιωτική κατοχή πέραν του 36% του εδάφους της Κυπριακής Δημοκρατίας, το οποίο και κατέχει μέχρι σήμερα. Ως αποτέλεσμα της τουρκικής στρατιωτικής εισβολής και κατοχής, 162.000 Ελληνοκύπριοι εκτοπίστηκαν και έγιναν πρόσφυγες στην ίδια τους την πατρίδα και μέχρι σήμερα εμποδίζονται από τις κατοχικές αρχές να επιστρέψουν στα σπίτια και στις περιουσίες τους. Μέχρι το τέλος του έτους 1975, η συντριπτική πλειονότητα των Τουρκοκυπρίων που ζούσαν σε περιοχές ελεγχόμενες από την νόμιμη κυβέρνηση υποχρεώθηκαν ως αποτέλεσμα της εκβιαστικής πολιτικής της Τουρκίας να μετακινηθούν στο υποτουρκική κατοχή έδαφος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Παράλληλα, η Τουρκία εφάρμοσε ήδη από το 1974 συστηματική πολιτική επικισμού του κατεχόμενου τμήματος της Κύπρου, με μαζική μεταφορά άνω των 160.000 Τούρκων εκ Τουρκίας, με στόχο την αλλαγή του δημογραφικού χαρακτήρα και την αλλίωση της πληθυσμιακής ισορροπίας του νησί. Η πολιτική αυτή, σε συνδυασμό με την εκδίωξη των Ελληνοκυπρίων κατοίκων και την καταστροφή της πολιτιστικής κληρονομιάς και την παράνομη αλλαγή των γεωγραφικών τοπονυμίων στο κατεχόμενο τμήμα της Κύπρου, στοχεύει στην εξάλληψη κάθε τι ελληνικού και χριστιανικού. Στοιχεία τα οποία υπήρχαν εκεί για αιώνες και την εν τέλει τουρκοποίηση της περιοχής. Ακολουθούν τα τραγούδια «Η δική μου η πατρίδα», ένα απόσπασμα από μια επιστολή του ποιητή Γεωργίου Σεφέρη και το τραγούδι «Τα ψεύτικα τα λόγια τα μεγάλα».
Θα κλείσουμε την απόψινή μας μουσική εκδήλωση και το τελευταίο αφιέρωμα στην Κύπρο με τα λόγια του Μικρασιάτη ποιητή Γιώργου Σεφέρη στο γράμμα που έστειλε στην αδελφή του Ιωάννα Τσάτσου, περιγράφοντας τις εντυπώσεις του κατά τη διάρκεια της επίσκεψής του στην Κύπρο το 1954. Έγραφε ο Σεφέρης: «Πρώτη φορά που έρχομαι στην Κύπρο, θα σημειώσω τις εντυπώσεις μου καθώς μου έρχονται χωρίς έλεγχο. Πρώτη εντύπωση. Από εδώ νιώθει κανείς την Ελλάδα ευρύχωρη, πιο πλατιά. Το αίσθημα πως υπάρχει ένας κόσμος που μιλά ελληνικά, είναι ελληνικός, που δεν εξαρτάται από την ελληνική κυβέρνηση και το τελευταίο τούτο συντελεί στο αίσθημα αυτής της ευρυχωρίας. Τον έχω αγαπήσει αυτόν τον τόπο. Ίσως γιατί βρίσκω εκεί πράγματα παλιά, που ζουν ακόμη, ενώ έχουν χαθεί στην άλλη Ελλάδα. Ίσως γιατί αισθάνομαι πως αυτός ο λαός έχει ανάγκη από όλη μας την αγάπη και όλη τη συμπαράστασή μας. Ένας πιστός λαός, πεισματάρικα και ήπια σταθερός. Για σκέψου πόσοι και πόσοι πέρασαν από πάνω τους. Σταυροφόροι, Βενετσιάνοι, Τούρκοι, Εγγλέζοι, 900 χρόνια. Είναι αφάνταστο πόσο πιστοί στον εαυτό τους έμειναν και πόσο ασήμαντα ξέβαψαν οι διάφοροι αφεντάδες πάνω τους. Και τώρα γράφουν στους στίχους των χωριών τους «Θέλομεν την Ελλάδα και αστρώγομεν πέτρες». Θα ήθελα οι νέοι μας να πήγαιναν στην Κύπρο. Θα έβλεπαν από εκεί τον κόσμο πλατύτερο. Φοβούμαι πως με πήρε ο ενθουσιασμός. Πριν να κλείσουμε με το τελευταίο μας τραγούδι, θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τους καλλιτέχνες που συνόδευσαν τη μουσική μας εκδήλωση. Ένα χειροκρότημα στους μουσικούς μας. Τους αφηγητές μας, τον Κωνσταντίνο, η χιλιά μας Κωνσταντίνος Φιλόλογος μας βοήθησε πάρα πολύ, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τις αφηγήτριές μας, την κυρία Αναστασιάδη Γεωργία και την κυρία Ελένη Γεωργίου. Ένα λεπτό χειροκρότημα στην δασκάλα του μουσικό μας, Μαριλίνη Μπέρι, για τη διεύθυνση της χοροδίας και του μουσικού συνόλου της ορχήστρας. Και το μεγάλο χειροκρότημα στους χοροδούς μας. Όλο αυτό το διάστημα, έκαναν σκοπό και με πολύ αγάπη και μελάκι ετοίμασαν την απόψινή μας βραδιά. Κλείνοντας, θα τραγουδήσουμε ένα όμορφο τραγούδι που είναι τραγούδι εμβληματικό από την ταινία Ρεμπέτικο. Το έγραψε τη μουσική ο Σταύρος Ψαρχάκος και ο Νίκος Γκάτσος στους στίχους. «Μάνα μου Ελλάς». Ελλάδα, Ελλάδα μάνα του καημού. Τα ψεύτικα τα λόγια τα μεγάλα, μου τα πες με το πρώτο σου το γάλα. Και δεν δακρύζεις ποτέ σου μάνα μου Ελλάς, που τα παιδιά σου σκλάβους ξεπουλάς. Thank you.
Παρακαλώ, ας εγερθούμε όλοι για την ανάκριση του Εθνικού Ύμνου. Να είστε καλά. Χρόνια πολλά.